Στον χώρο εργασίας υπάρχουν υπάλληλοι που τον κάθε καινούριο υπάλληλο τον θέλουν τόσο χαζό ώστε αυτοί να φαίνονται έξυπνοι στα μάτια των αφεντικών τους. Και επίσης πάλι χαζό ώστε να απολυθεί και να φαίνονται αυτοί η καλύτερη επιλογή που έκαναν ποτέ τα αφεντικά τους. Μια τέτοια κατάσταση την καταφέρουν με ίντριγες όπως το να μην μαθαίνουν καλά τη δουλειά στο κάθε καινούριο υπάλληλο, με ψυχολογικό πόλεμο και πολλά ψέματα. Διαφήμιση στα αφεντικά για τον εαυτό τους και δυσφήμιση για τον καινούριο υπάλληλο, καλύπτοντας τα δικά τους λάθη και φωνάζοντας με ντουντούκα για τα λάθη των καινούριων. Επίπτωση στην επιχείρηση. Στόχος της επιχείρησης δεν είναι πια το κέρδος, όμως το ποιος θα μείνει στη δουλειά. Σταματάει η εξέλιξη της επιχείρησης. Αν ένας άνθρωπος δεν εξελίσσεται ώστε να προσφέρει κάτι στην επιχείρηση, τότε εξελίσσεται μόνο στο πώς να ξεγελάει και να ρίχνει στάχτη στα μάτια των αφεντικών του. Το αποτέλεσμα? Η επιχείρηση να αποτελείται από ανθρώπους που δεν εξελίσσονται, δεν έχουν να προσφέρουν κάτι και διώχνουν όποιον έρχεται και ξέρει, βγάζοντάς τον χαζό. Τα κέρδη παίρνουν την κατηφόρα, τα έξοδα παίρνουν την ανηφόρα, τα αφεντικά δεν βρίσκουν διέξοδο και οι υπάλληλοι της κατηγορούν τα αφεντικά, το κράτος και την οικονομική κρίση. Για αυτόν τον λόγο είναι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπετε τι ακριβώς κάνει ο κάθε υπάλληλος στη δουλειά του. Να ξέρετε μόνοι σας την αξία του κάθε υπαλλήλου. Μην ξεχνάτε, το αποτέλεσμα της επιχείρησης δείχνει τι άνθρωποι δουλεύουν μέσα στην επιχείρησή σας. Αν ο Steve Jobs κρατούσε ανθρώπους που τον ξεγέλαγαν, δεν θα είχε κάνει ποτέ αυτό που έκανε. Και η Apple είναι απόδειξη ότι διαφορετικοί άνθρωποι στην επιχείρηση φέρνουν διαφορετικά αποτελέσματα σε μεγάλο βαθμό. Αφοσιωμένοι άνθρωποι στη δουλειά με καθαρό στόχο φέρνουν κέρδη. Οι υπόλοιποι είναι για επιβίωση και κάτω. Σας ευχαριστώ πολύ.